Ξεκίνησα από την αγάπη μου στο χωριό και στο περιβάλλον. Ξεκίνησα πριν 15 χρόνια να προσπαθήσω να κάνω αυτό το περιβάλλον να είναι βιώσιμο από εκεί που ήταν ερημοποιημένο, όπως βλέπετε γύρω σας. Θέλετε να μας πείτε πόσες ελιές έχετε φυτέψει και τι συναντάμε σε αυτήν εδώ τη μονάδα? Ναι, οι ελιές είναι περίπου 40.000, θα ολοκληρώσω φυτεύοντας άλλες 10 περίπου είναι στο πλάνο, γύρω στις 50.000 ελιές. Αλλά δεν είναι μόνο ελιές, έχω, επειδή ενδιαφέρει η βιοπικιλότητα, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που αφορά τον πλανήτη μας γενικότερα, δεν είναι μόνο ελιές, οι ελιές είναι το κυρίαρχο είδος. Έχω διάφορα καρποφόρα δέντρα και διάφορα καλοπιστικά δέντρα. Καρποφόρα από σικιές, μυγδαλιές, ρουδιές κτλ. Το όνειρό μου είναι να κάνω ένα μικρό οικοσύστημα το οποίο θα είναι πρότυπο σε όλο τον πλανήτη για να αποδείξουμε ότι ο άνθρωπος, αν θέλει, μπορεί έστω και την τελευταία στιγμή που είναι τώρα, γιατί βρισκόμαστε σε μια σημαντική καμπή, να αποδείξουμε ότι μπορούμε να σώσουμε τον πλανήτη, ο οποίος είναι το σπίτι μας. Η πολιτεία όσον αφορά το λάδι πρέπει να προσπαθήσει λίγο περισσότερο. Προσπαθούν, αλλά πρέπει ακόμα κάτι περισσότερο. Και πρώτη που έχουμε βέβαια την Ισπανία, η οποία είναι μεγαλύτερη παραγωγός ελαιολάδου στην Ευρώπη και στον κόσμο, όπου εκεί υπάρχει τεράστια υποστήριξη των παραγωγών και γενικότερα του κόσμου του ελαιολάδου. Εσείς ξεκινώντας αυτή την προσπάθεια συναντήσετε κάποιες δυσκολίες και αν είναι, ποιες είναι αυτές? Κοιτάξτε, δυσκολίες δεν συνάντησα και μάλιστα αυτή η εκδήλωση εδώ υπάρχουν άνθρωποι όπως είναι η περιφέρεια του Βορείου Αιγαίου, οι οποίοι βοήθησαν και είναι συνδιοργανωτές της εκδήλωσης αυτής. Τι δυνατότητες παραγωγής έχει αυτή εδώ η μονάδα? Η μονάδα αυτή είναι αλέθη 3 τόνους την ώρα. Αυτή είναι η παραγωγή της. 3 τόνους ελιές την ώρα. Εκτός από το ελαιοτρίβιο υπάρχει το εμφιαλωτήριο, το τυποποιητήριο έτσι, και ένας μεγάλος αποθηκευτικός χώρος και φυσικά η αποθήκη των ετοίμων και διαφόρων προϊόντων. Όταν λέω τυποποιητήριο, εννοούμε ένα σύγχρονο τυποποιητήριο, το οποίο είναι αυτόματο, αλλά υπάρχει και ένα ημιαυτόματο για πολύ μικρότερες παραγωγές. Έχει ξεκινήσει να δουλεύει? Ναι, ξεκίνησε πέρυσι, αλλά ξεκινήσαμε όχι ορθόδοξα θα έλεγα, διότι την εποχή που ήταν άρθει να το παραδώσει ο κατασκευαστής, η Μόριτεμ, από την Ιταλία υπήρχε ο κορονοϊός και έτσι δεν μπορέσαν να έρθουν και αναγκαστήκαμε να λειτουργήσουμε, διότι είχαμε τις ελιές μας που θέλαμε να αλέσουμε και λειτουργήσαμε κυρίως μέσω ίντερνετ. Βέβαια το είναι αυτοματοποιημένο πλήρως, αλλά το ελαιοτριβείο στην ουσία δεν έχει ακόμα παραδοθεί. Αντώνης Τυρπιντήρης είναι ένας επιχειρηματίας ο οποίος είναι πια μεγάλος, έτσι, έχει τα παιδιά του τα οποία συνεχίζουν τις δουλειές μου, τις επιχειρήσεις μου και εγώ έχω αφαιρώσει τον εαυτό μου στο να μπορέσω να προσφέρω αυτά που ήδη έχω ξεκινήσει και έχω και φυσικά και άλλα μελλοντικά σχέδια για το χωριό μου. Όταν ήμουν παιδί, το σχολείο μας ήταν διθέσιο, είχαμε 50 περίπου παιδιά. Σήμερα δυστυχώς υπάρχουν ελάχιστα παιδιά, νομίζω λιγότερα από 10, και τα περισσότερα πηγαίνουν, δηλαδή για γυμνάσιο πηγαίνουν στην Άντισα, ίσως και για σχολείο, δεν γνωρίζω. Ναι, το όνειρό μου είναι να δω το Σίγρι να αναπτύσσεται, να έρθουν περισσότεροι κάτοικοι και να πάρει ζωή.